Γεννήθηκα στο Μιχαλίτσι, Ιωαννίνων. Ζούσαν οι γονείς μου εκεί, με τους παππούδες. Μετά αυτοί, επειδή ήταν δύσκολα τα χρόνια, δεν υπήρχαν δουλειές, αποφασίσαν να πάνε στη Γερμανία, στους άλλους παππούδες μου. Και εμένα τότε δεν μπορούσα να με πάρω μαζί τους. Με αφήσανε με τον παππού και τη γιαγιά. Φύγανε, γύρισαν μετά από 2,5 χρόνια. Μετά από 2,5 χρόνια ξανά ήρθαν πάλι πίσω. Τότε θέλανε να με πάρουν μαζί τους, μπορούσαν να με πάρουν, αλλά εγώ επειδή είχα συνηθίσει με τον παππού και τη γιαγιά, δεν ήθελα να πάω. Ήθελα τον παππού και τη γιαγιά μου να μείνω μαζί. Μετά φύγανε και γύρισαν μετά από 5,5 χρόνια συνολικά. Και καταστήθηκαν και αυτοί μετά στο χωριό. Εντάξει, εκείνη την εποχή εμείς ζούσαμε στο Μαχαλά. Σε ένα Μαχαλά που ήταν και άλλα παιδάκια, άλλα κοριτσάκια, στην ίδια ηλικία με μένα. Δεν ξέραμε για όλο το χωριό, δεν πηγαίναμε μέχρι την πλατεία, εκεί στην εκκλησία. Μέχρι εκεί με τον παππού και τη γιαγιά. Τις Κυριακές ως συνήθως. Η ζωή ήταν πολύ ωραία, γιατί ήμασταν όλοι το ίδιο. Ήταν όλοι φτωχικά. Πιο πολύ ζούσαν όλοι μαζί με τους παππούδες και τις γιαγιάδες. Και οι γονείς τους, αυτοί που δεν είχαν φύγει στο εξωτερικό, ήταν ωραία. Οι δικοί σου πόσο χρόνο παντρευτήκανε? Η μαμά μου ήταν 15,5 και ο μπαμπάς μου ήταν 18. Εκεί, 18,5. Άντε, νομίζω 18,5. Οπότε η μάνα σου πόσο ήταν όταν σε έκανε? 16,5. Κάπου εκεί. Ναι. Οπότε σε άφησε εσένα, έφυγε μια κοπέλα 16-17 χρονών, άφησε πίσω ένα παιδί, εσένα, και πήγε στη Γερμανία. Ναι. Με άφησε εμένα όταν ήμουν εγώ 3,5 χρονών. Οπότε θα ήταν 20 χρονών περίπου. 19, κάπου εκεί. Το πολύ. Εσύ θυμάσαι την στιγμή που έφευγε η μάνα σου και ο πατέρας σου? Να σου πω την αλήθεια, όχι. Δεν τη θυμάμαι. Δεν θυμάμαι. Λογικό, ήσουν μικρή. Ναι, δεν θυμάμαι. Και μετά πότε τους ξαναείδες για πρώτη φορά? Μετά από 2,5 χρόνια. Δεν είχαν έρθει στο μεταξύ? Όχι. Ενδιάμεσα όχι. Δεν είχαν έρθει. Οι παππούδες σου μιλάγανε για τη μαμά, για τον μπαμπά? Ναι. Κάπου ανεβαίνουμε στην πλατεία, υπήρχε ένα τηλέφωνο που μιλούσαμε κάπου. Οπότε μίλαγες εσύ με τους γονείς? Ναι, του τηλεφωνικά. Μάλιστα. Οπότε μόλις σου είπαν ότι ξέρεις θα έρθει ο μπαμπάς και η μαμά, το θυμάσαι αυτό? Πρέπει να ήσουν 5-6 χρονών όταν στο είπανε. Για πρώτη φορά ενδιάμεσα. Ναι. Θυμάμαι εντωμεταξύ ντρυπόμουν όταν ήρθαν να πάω να τους αγκαλιάσω. Από αυτές τις στιγμές, εσύ τι θυμάσαι? Γιατί η ζωή σου είχε ανατροπές. Μεγαλώνεις με παππούδες, ναι. Γνωρίζεις... Μετά από τους γονείς. Δηλαδή πρώτα έμαθες να μιλάς και μετά έμαθες ποια είναι η μάνα σου και ποιος είναι ο πατέρας σου. Μετά, άντε πάλι. Αλλαγές. Ναι. Πώς θα το στο εγγονό σου, ας πούμε, πώς θα το περιέγραφες αυτό? Σαν παραμύθι είναι. Σαν παραμύθι είναι. Δηλαδή. Κι όμως. Εκεί που δεν έχεις γνωρίσει καλά τους γονείς σου, φύγανε, σου αφήνουν πίσω, μετά ξαφνικά έρχονται, σε παίρνουν από τους παππούδες, εκεί που έχεις μάθει, με τους φίλους σου στη γειτονιά. Εν μεταξύ μένανε και οι θείοι μου εκεί πέρα. Μέναμε όλοι μαζί, στον παππού και στη γιαγιά. Μέχρι 8,5 χρονών ήμουν στη γιαγιά. Μάλιστα. Από 8,5 μέχρι 15 στους δικούς μου, πόσα χρόνια είναι αυτά, και μετά αραβωνιάστηκα, παντρεύτηκα. Αυτό ήταν. Πες μας τώρα την ιστορία. Πώς γνώρισες τον άντρα? Τον άντρα μου, από προξενιό. Με είδε, έγινε στο πανηγύρι και έβαλε κάποιον και ήρθε να με ζητήσει τον πατέρα μου. Ναι, και ο πατέρας μου ήταν 15 Αύγουστος. Με πήρε πιο πέρα και μου είπε ότι, ξέρεις κάτι Ελένη, σε ζήτηξε αυτό το παιδί, τον θέλεις? Δεν τον ήξερα, μόνο φατσικός επειδή ήταν κοντά στη γειτονιά. Και λέω, καλός φαίνεται.
Ακριβώς έτσι. Και πήγε και του είπε εντάξει. Και μετά στις 18 του μηνός είχαμε αραβώνες. Αραβωνιαστήκαμε. Και μάλιστα τη βαλίτσα μου και ήρθα και ζήσαμε τα πεθερικά. Αυτά. Έτσι γινόταν τότε. Τα πιο πολλά παιδιά φεύγανε για να σπουδάζανε. Τα πιο πολλά κορίτσια. Αυτά που μέναν στο χωριό ξεκινούσαν τα προξενιά. Από 14 χρονών ξεκινούσαν τα προξενιά. Οπότε ήταν πρακτική ο αραβωνιασμένος να κοιμάται με την αραβωνιαστικιά. Έφευγε από τους γονείς του μετά. Δηλαδή δεν ήταν να μεσολαβήσει ο γάμος και μετά. Όχι. Από τον αραβώνα. Ναι. Θεωρείται δηλαδή ότι τέλος. Όλα τα άλλα είναι τυπικά. Ωραία. Οπότε πώς είναι ένα κορίτσι 15 χρονών με όλη αυτή την εμπειρία, Γερμανία, ξεγερμανία, γονείς, ξεγονείς, παππούδες, ξεπαππούδες, ξαφνικά να πεις και τις αγιάννες. Ναι. Πώς το εξέπραξες αυτό? Με πάλι άγνωστους ανθρώπους. Ξαφνικά. Εντάξει, το συνήθισα. Λίγο στην αρχή ήταν. Ναι. Οπότε το πρώτο σου παιδί, παντρευτήκαμε το Δεκέμβριο και το Σεπτέμβριο γέννησε την κόρη μου. Μάλιστα. Ναι, 16 χρονών, 18 έκανα και τον γιο μου. Και τώρα έχεις εγγονό. Και τώρα έχω έναν εγγονό. Okay. Που είναι σαν παιδί μου και καλύτερα. Βέβαια, ναι.